Το σπίτι στην αρχαία Αίγυπτο ήταν ένας ιερός μικρόκοσμος. Υπήρχαν ιεροτελεστίες καθαρισμού, ενεργειακές πύλες και σημεία με προσανατολισμό τον ήλιο. Τι συμβόλιζαν οι πόρτες, οι καθρέφτες και τα σημεία του φωτός? Πώς χρησιμοποιούσαν αρώματα και γεωμετρία για προστασία? Ποια στοιχεία μπορούμε να ενσωματώσουμε? Εμείς σήμερα μπαίνουμε σπίτι και σκεφτόμαστε αν πιάνει το Wi-Fi. Εκείνοι 4.000 χρόνια πριν περνούσαν το κατόφλι και έκαναν τελετουργία συντονισμού με το σύμπαν. Σε αυτό το βίντεο θα σου αποκαλύψω τι έκαναν οι Αιγύπτιοι πριν μπουν στο σπίτι, αλλά και άλλες πληροφορίες που δεν θα βρεις στα βιβλία του σχολείου και πώς μπορείς όλα αυτά να τα εφαρμόσεις ακόμη και σε ένα στούντιο 25 τετραγωνικών στο Παγκράτη. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Καλώς ήλθες στο κανάλι μου. Ξεκινάμε αμέσως. Φαντάσου ένα σπίτι από πυλό, χτισμένο δίπλα στον ήλιο, μέσα στο καυτό φως του ήλιου. Κι όμως, αυτό το απλό κτίσμα δεν ήταν απλώς ένα καθημερινό καταφύγιο από τις δύσκολες κλιματικές συνθήκες. Ήταν τελετουργικός χώρος, ένας μικρόκοσμος του κόσμου, μια προέκταση της κοσμικής αρμονίας. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι δεν έβλεπαν το σπίτι σαν τετραγωνικά. Το έβλεπαν σαν συντονισμό με το θείο. Είχε νόημα τι ώρα θα μπεις, από πού θα περάσεις, πώς θα ευθυγραμμιστείς με τις ενέργειες του ήλιου και των πνευμάτων. Και πώς τα ξέρουμε όλα αυτά? Από τοιχογραφίες σε οικίες, παπύρους που περιγράφουν τελετές καθαρισμού. Αρχαιολογικές ανασκαφές που αποκάλυψαν σύμβολα και αντικείμενα σε στρατηγικά σημεία των σπιτιών. Και φυσικά από ιερατικά και αρχαία κοσμολογικά κείμενα. Ας δούμε πώς ήταν η δομή ενός σπιτιού. Η είσοδος δεν ήταν τυχαία. Ήταν πύλη μετάβασης από τον έξω χαοτικό κόσμο στο εσωτερικό και ιερό χώρο. Ο προσανατολισμός πολλών σπιτιών γινόταν ανατολικά, ώστε το πρώτο φως του Ρα, που ήταν ο Θεός Ήλιος, να φωτίζει το εσωτερικό και να φέρνει την επαναγέννηση κάθε πρωί. Η κουζίνα δεν ήταν απλώς ένας χώρος που παρασκευαζόταν το φαγητό της οικογένειας. Ήταν εργαστήριο μεταμόρφωσης του φαγητού ως πράξη ιερής αλχημίας, καθώς ένα γεύμα απαρτίζεται από διαφορετικά στοιχεία που αναμειγνυόμενα οδηγούν σε ένα συνθετικό αποτέλεσμα. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, η κουζίνα σχετιζόταν με το στοιχείο της μεταμόρφωσης. Το κέντρο του σπιτιού συχνά λειτουργούσε ως χώρος προσφορών. Γι' αυτό υπήρχε πάντοτε ένα μικρό ιερό, όπου οι κάτοικοι του φρόντιζαν να είναι γεμάτο με φυλακτά και σύμβολα, ώστε οι προσωπικές προσευχές τους να συνδέονται και με τους κατάλληλους συμβολισμούς. Αλλά και από μόνος του αυτός ο χώρος ως βωμός να φυλάει αυτή την κατοικία από κάθε είδους αρνητικότητας. Το υπνοδωμάτιο δεν ήταν απλώς για ύπνο. Ήταν χώρος συνειδητών ονείρων και επικοινωνίας με τον άλλο κόσμο. Το φως, οι σκιές, η σιωπή, όλα είχαν σημασία. Ίσως πρώτοι οι Αιγύπτιοι ασχολήθηκαν με τα lucid dreams ή αλλιώς τα διαυγή όνειρα. Έχουμε μιλήσει και σε άλλο ειδικό βίντεο για το πώς ακριβώς γίνεται αυτό. Μπορείτε να ψάξετε στο κανάλι μου και να το δείτε. Όταν κάποιος καταφέρει να αντιλαμβάνεται ότι ονειρεύεται και συνδεθεί κατευθύνοντας το όνειρό του, τότε μπορεί να δημιουργήσει πραγματικά μικρά θαύματα στη ζωή του. Ο ήλιος μπορεί να έκαιγε ακόμη όταν ο Αιγύπτιος γυρνούσε στο σπίτι του. Αλλά παρόλα αυτά έμενε 2-3 λεπτά στο κατόφλι πριν περάσει μέσα στη δροσιά και στην ηρεμία. Η τελετουργία εισόδου είχε 3 στάδια. Πλύσιμο χεριών και προσώπου με αρωματισμένο νερό. Εισπνοή από ένα μικρό σκεύος με μύρο ή λιβάνι. Σύντομη προσευχητική αναφορά στο Θεό Ρα ή σε άλλους προστάτες θεούς όπως η Μαάτ, που ήταν η θεά της ισορροπίας. Τι δήλωναν με αυτές τις πράξεις? Μπαίνω καθαρός στο χώρο μου. Ο κόσμος έξω είναι χάος, αλλά εδώ μέσα είναι ο ναός της ψυχής μου. Σήμερα μπορούμε να κάνουμε κι εμείς κάτι απλό. 5 δευτερόλεπτα σιωπή στην πόρτα.
Ένας αυτόματος οραματισμός με φως πάνω μας, λίγο άρωμα και μία προσευχητική πρόθεση. Δεν χρειάζεται πυλός και πυραμίδες, χρειάζεται σύνδεση. Άλλωστε, στην παλαιότερη Ελλάδα, πριν την τεράστια εξάπλωση του αστικού τοπίου, τα σπίτια είχαν στην είσοδό τους γιασεμί, ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Οι άνθρωποι σταματούσαν, σκούπιζαν τα παπούτσια τους και στις περισσότερες περιπτώσεις τα έβγαζαν κιόλας και στο μεταξύ έπαιρναν και μερικές γερές εισπνοές από το μεθυστικό και εξηγιαντικό άρωμά του. Πώς τα ξέρουμε όλα αυτά? Πώς είμαστε σίγουροι ότι οι Αιγύπτιοι έπραταν ακριβώς με αυτόν τον τρόπο? Πολλά από αυτά περιγράφονται στα κείμενα των πυραμίδων, όπου αναφέρονται τελετές εξαγνισμού στα σπίτια των απλών ανθρώπων, αλλά και των ιερέων, όπως και των ναών τους. Επίσης, τοιχογραφίες δείχνουν ανθρώπους να λιβανίζουν ή να χτυπούν τα πόδια τους συμβολικά πριν μπουν στο σπίτι τους. Οι πόρτες θεωρούνταν ενεργειακές πύλες. Δεν ήταν ένα απλό ξύλο. Ήταν μετέχμιο κόσμων, γι' αυτό σκάλιζαν ανάγλυφα σύμβολα προστασίας, όπως το μάτι του όρου, το ναγκ, το σκαραβαίο ή φίδια που φρουρούσαν την είσοδο. Οι καθρέφτες δεν ήταν για διακόσμηση, αλλά ένα εργαλείο για να αντανακλάς τις προθέσεις σου. Φτιαγμένοι από γυαλισμένο χαλκό, χρησιμοποιούσαν για αυτοπαρατήρηση, αλλά και για την αποτροπή των κακών πνευμάτων. Τοποθετούνταν μακριά από την πόρτα, σε γωνίες ή κοντά σε φως, ώστε να σπάει η αρνητική ενέργεια. Το φως είχε μεγάλο ρόλο στη ζωή τους. Το φως του ήλιου ήταν ιερό, γιατί όπως είπαμε αναπαριστούσε τον θεό Ρα. Το πρωινό φως έπρεπε να καθαρίζει το εσωτερικό του σπιτιού, γι' αυτό και εσύ σήμερα άσε τις κουρτίνες ανοιχτές. Άσε τον ήλιο να κάνει την ενεργειακή σκούπα, να αποκαλύψει τα σκοτάδια και να σου προσφέρει νέα καθαρή δύναμη. Οι Αιγύπτιοι δεν τοποθετούσαν τίποτα τυχαία. Η ιερή γεωμετρία υπήρχε οπωσδήποτε στα σπίτια των ιωρέων και των ευγενών. Χώροι που μιμούνταν ένα τρίγωνο ήταν για να προσελκύσουν αλλά και να εξευμενήσουν τα θετικά πνεύματα. Ένας χώρος που σχεδιαζόταν κυκλικά ήταν για να συμβολήσει και να φέρει την ενότητα και ένας χώρος που σχεδιαζόταν τετράγωνος ήταν για να δημιουργηθεί συνεχής γείωση και με αυτόν τον τρόπο όλες οι ενέργειες να περνούν από τον άνθρωπο στη γη ώστε να γίνεται η κατάλληλη κυκλοφορία και ο σωστός μετασχηματισμός τους. Η ενέργεια έπρεπε να ρέει όπως ο Νείλος, όχι να κολλάει σε γωνίες ή να μπερδεύεται. Οι σχεδιαστικές αυτές λεπτομέρειες υπάρχουν σε αναπαραστάσεις από σπίτια στο Deir el Medina, τη λεγόμενη και πόλη των τεχνητών. Αν τώρα αυτό θέλουμε να το μεταφέρουμε σε σύγχρονες αντιστοιχίες, θα σου έλεγα τα εξής. Απόφυγε τις αιχμηρές γωνίες κοντά στην είσοδο. Βάλε οβάλ ή στρογγυλά αντικείμενα κοντά στο κέντρο του χώρου. Και ξύλο, πυλό και άλλα φυσικά υλικά για τη διατήρηση της ροής της ενέργειας διάσπαρτα σε όλη την κατοικία. Αν θες να ακολουθήσεις σήμερα μικρές πρακτικές από το αιγυπτιακό Feng Shui, γιατί έτσι κι αλλιώς οι άνθρωποι είχαν έναν τεράστιο πολιτισμό χιλιάδες χρόνια πριν, που σημαίνει ότι κάτι θα ήξεραν παραπάνω. Σου παραθέτω αμέσως τώρα μερικές από αυτές. Τοποθέτησε κάποιο αρωματικό ρητινώδες στικ στην είσοδο ή διάλεξε αιθέρια έλαια όπως λιβάνι ή σμύρνα. Τοποθέτησε ένα φυλακτό δίπλα στην πόρτα, όπως το μάτι του όρου ή ακόμη και ένα μικρό ημιπολίτιμο λίθο, όποιον θέλεις εσύ. Θυμήσου, ο καθρέφτης όχι απέναντι από την πόρτα, αλλά πλάγια, ώστε να διαχέει το φως και προπάντων μην ξεχνάς τη ρουτίνα εισόδου. Μικρή παύση λίγων δευτερολέπτων μόλις φτάσεις. Μύρισε το στικ που έχεις κολλήσει στην πόρτα σου ή διαφορετικά έχει ένα μικρό μπουκαλάκι με αιθέριο έλαιο στην τσέπη ή στην τσάντα σου που θα το βγάλεις μόλις φτάσεις στην πόρτα του σπιτιού. Πάρε μια βαθιά αναπνοή και φέρε στο μυαλό σου την πρόθεσή σου λέγοντας «Αφήνω ό,τι φέρνω από έξω, έξω». Και τέλος, βγάλε τα παπούτσια σου, ώστε να ολοκληρώσεις τη μετάβαση από τους γρήγορους και ταραχώδεις ρυθμούς της καθημερινής ζωής στον ιερό χώρο και στο ναό της κατοικίας σου.
Οπότε, την επόμενη φορά που θα μπει στο σπίτι σου και νιώσεις ότι σε περιμένει το χάος, μην τα βάλεις με τον σύντροφό σου. Ίσως απλά να μπήκες χωρίς τελετουργία. Οι Αιγύπτιοι μπορεί να μην είχαν Netflix, αλλά ήξεραν καλά να κάνουν το κάθε τους βήμα μία μικρή ιεροτελεστία. Και ίσως αυτό να τους κράτησε φιλοσοφικά ζωντανούς 4.000 χρόνια μετά. Πραγματικά σήμερα πιστεύουμε όλοι μας ότι είμαστε πολύ εξελιγμένοι και προηγμένοι, αλλά η αλήθεια είναι ότι οι ζωές που ζούμε είναι εξαιρετικά χαμηλής ποιότητας. Ίσως έχουμε καταφέρει να κερδίσουμε μερικές μικρές ανέσεις, όπως περισσότερη ισότητα και καλύτερη περίθαλψη, αλλά πνευματικά βρισκόμαστε σε πολύ χαμηλό σημείο. Έχουμε χάσει την επαφή μας με το πνευματικό κόσμο και τις τελετουργίες του και το ρόλο της χρήσης τους επίσης στην καθημερινή μας ζωή. Διάλεξε μία από αυτές που σου περιέγραψα τις πρακτικές και γράψε μου στα σχόλια γιατί σε τράβηξε περισσότερο. Αγαπημένοι μου φίλοι, σας ευχαριστώ που μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Ήρθε η ώρα να σας υπενθυμίσω να κάνετε την εγγραφή σας και όσοι είστε καινούργοι να μας δώσετε ένα like και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας. Η συμμετοχή σας στα σχόλια μας είναι απαραίτητη, γιατί είναι ο μόνος τρόπος να επικοινωνούμε μαζί σας. Συνεχώς, φροντίζουμε να σας παρουσιάζουμε πρωτότυπες θεματολογίες, ώστε να σας βοηθήσουν πραγματικά να αναπτύξετε το πνεύμα σας και να καλλιεργήσετε την ψυχή σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, ενισχύστε με κάθε τρόπο τη φιλοπεριέργεια και τη φιλομάθειά σας, γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο οι άνθρωποι βαδίζουμε στο πνευματικό φως.